Ελάτε, ελάτε. Γεια σας, χρόνια πολλά, γεια. Και του χρόνου να είστε καλά, χρόνια πολλά. Με υγεία, να είστε καλά. Να συγχαιρόμαστε, να είστε καλά, μόνο να είστε και εσείς καλά. Ο κόσμος όλος. Όλος ο κόσμος. Και είναι οι γυναίκες μέσα. Οι οικογένειες όλοι καλά. Καλά, δόξα τω Θεώ, εσείς. Να και εμείς. Περάσατε καλά. Καλά, να λέει. Χρόνια πολλά. Τι κάνετε?